Λεμονής, Αναστόπουλος και Κουσουλάκης με την μπάλα στα πόδια. Έγινε το λάθος από πλευράς Αναστασιάδη. Πάει να μπει ο Αναστόπουλος. Γίνεται ένα σουτ από τον Τάκη τον Περσία και στο πρώτο μόλις λεπτό ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ. Ο Αναστόπουλος πάει να πλασάρει. Θα διώξει ο Καψής από τη γραμμή και η μπάλα είναι στα δίκτυα με το σουτ αυτό πλασέ του Αναστόπουλου. Σηκώνεται και ο Καρούλιας αριστερά εδώ του τραβάει τα μαλλιά όπως βλέπετε. Γυρίζει απορριμμένος ο Ξανθόπουλος στον επόπτη, επικαλείται τη μαρτυρία του και ο επόπτης πραγματικά φωνάζει το διαιτητή για να του πει τι έγινε. Συνεννοούνται επόπτης και διαιτητής. Ξαναβλέπουμε, να ο Καρούλιας αριστερά, τράβηξε τα μαλλιά του Ξανθόπουλου και βγάζει κόκκινη κάρτα και στους δύο. Σίγουρα τα μάτς Λεωφόρου είχαν τη δικιά τους ομορφιά. Έχουμε κερδίσει κι άλλη μια φορά ένα παιχνίδι του Βαγγέλη του Κουσουλάκη. Αλλά σίγουρα είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα έλεγα ότι το περιμένει κυρίως ο κόσμος και λιγότερο οι παίχτες. Αυτό που είχε συμβεί με τον Παναθηναϊκό στο 0-1 που είχαμε κερδίσει με γκολ δικό μου, αν θυμάστε, είχε ένα πρόβλημα τότε ο Παναθηναϊκός με το Ρότσα. Κάτι από χαρτιά από την Ομόνια τα οποία κάτω από την πλατεία βγήκαν, δεν ξέρω εγώ τι, ότι δεν ήταν Ρότσα, λεγόταν κάτι άλλο και ξέρω εγώ τι. Και θυμάμαι ότι έτρεχε ο Μιχάλης στην Αργεντινή να φέρει χαρτιά που να αποδεικνύει ότι δεν είναι Έλληνας. Και δεχόταν απειλές. Και όταν έφυγα και πήγαμε στο παιχνίδι, μου λέει ο Μιχάλης ο Φωτίου, Βαγγέλη, μου λέει, θα πάμε, θα κερδίσουμε 1-0 τον Παναθηναϊκό μες στη Λεωφόρα και το γκολ θα το κάνεις εσύ. Κόκκινη λοιπόν στον Άλμπερτσεν που βγαίνει από τον αγωνιστικό χώρο και κίτρινη στον Καψί καθώς συμπληρώθηκε το 30ο λεπτό του αγώνα. Πιστεύω και για μένα είναι το κυριότερο παιχνίδι το μπαράζ του Βόλου, που συνοδεύτηκε βέβαια και με το δεύτερο συνεχόμενο πρωτάθλημα, που σημαδεύτηκε ευτυχώς για μένα με το ότι δεν κατέβηκε τότε ο Νοβοσέλατς, κακός βέβαια για τον Ολυμπιακό, το ότι φεύγοντας ο Νοβοσέλατς πέρασε καθαρά πλέον στη θέση του Λίμπερο, εκεί που έπαιζε ας πούμε 4-5 παιχνίδια του χρόνου σαν στόπερ τα πιο πολλά και 4-5 σαν Λίμπερο πλέον έγινε ο Λίμπερο του Ολυμπιακού και ο αρχηγός τότε. Ευτύχησα να σηκώσω το πρωτάθλημα μέσα στο Βόλο. Ο Αναστόπουλος θα γυρίσει την μπάλα και είναι το 2-0. Είναι η κατάκτηση του πρωταθλήματος στον μπαράζ στο Βόλο, γιατί επετέφθη μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια. Είχαμε μείνει 5 βαθμούς πίσω από τον Παναθηναϊκό, καταφέραμε και τον πιάσαμε σε βαθμολογία και κερδίσαμε το πρωτάθλημα στο Βόλο. Οι φιλοξενούμενοι θα κάνουν το απαραίτητο τείχος.
Ο Κωνσταντίνου τους δίνει οδηγίες. Ο διαιτητής Κανάρης του λέει να πάνε στη σωστή απόσταση. Ο Βαγγέλης Κουσουλάκης τον βλέπουμε να παίρνει φόρα. Εκτελεί, η μπάλα χτυπάει πάνω στο τείχος, συγκεκριμένα πάνω στο Γοντά. Άλμπερτσεν, καινούριο άνοιγμα για τον Γούναρη που κάνει τη σέντρα. Μητρόπουλος δίνει στον Κουσουλάκη, γίνεται το σουτ και είναι το 1-0.